δυνατά. Μπορεί να έχεις και 2-3 ξόγαμα παιδιά. Μπορεί να είναι όλα τώρα τέλεια μαζί του. Μα πες μου αν έχει γράψει αυτός τραγούδι στη ζωή του. Κι αν κουνάει το κεφάλι έτσι χωρίς να το πιάνει ζάλι, θα είχε πάθει μέχρι τώρα 5 αυγενικά. Η σχέση σας όμως δεν πάει. Μπορεί να είναι καλός να σ' αγαπάει, μα σαν το χιούμορ και τούτα είναι περιτά. Και τώρα να περνάς καλά, κι η μάνα σου να χαίρεται που έβαλες μυαλά. Μπορείς το σεξ να μην τον πιάνει ούτε ο κουσκούνης, μα πες μου αν είναι σαν και εμένα τόσο κλαψομούνης. Κι αν ταιριάζεται στο λέω, μέσα απ' τα τραγούδια μου θα κλαίω. Έχω γράψει ήδη πάνω από 100 και ας είναι όλα ίδια, κι όταν με ακούν σπάω αρχίδια. Σε ευχαριστώ μωρό μου, με κάνες γνωστό. Πέρασα βροχές, πολλές, κρύα και χιόνια. Μπορεί να πέρασαν που με παράτησες 2 χρόνια. Μα ο χαμένος της υπόθεσης, το λέω στα ίσα, ήσουν εσύ, γιατί εγώ εκεί που έπινα ουίσκια με πιάσανε 2 καράβλοι, με πέταξαν σε οκταβία ταξί. Με πήγανε στο στούντιο και έκανα CD. Τραγούδισα με την καρδιά μου τραγούδια για τα κέρατά μου, και τώρα γίνα φίρμα και μ' ακούς μέχρι κι εσύ. Ποιος? Εγώ. Παίρνα. Ανοιχτά είναι. Σφέρκος μου γαμώ το. Αγάπη μου. Κάτσε μόρι να βάλω το γαμώ. Έγραφα τραγούδι πάλι. Αγάπη μου, αποφάσισα να γυρίσω σε σένα. Τι? Ναι. Άσε μας κουκλίτσα να κάνουμε κανένα δίσκο. Ψ, το διάλο γάμο. Με αλκοόλ και με καπνούς περνούσα τους πρώτους καιρούς, κι αγχωνόμουν πολύ που εσύ άλλο γουστάρεις. Μα τώρα που βγάλα λεφτά παίζω με Παόλα και Κάρα, κι έτσι μπορείς ελεύθερα τα αρχίδια μου να πάρεις.